Αντώνη, πάλι τα ίδια. Ρε μαλάκα, δεν γουστάω να κάνεις μαλακίες. Φύγε, είπα. Πάλι κόλπο. Σε κατάλαβα. Πας καλά, ρε. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα 100 subscribes που μου δώσατε αυτό το τελευταίο μήνα. Και όπως βλέπετε λίγο στην ταινία τα εφέ είναι λίγο για Don. Και ναι, και γελάμε λίγο. Κοιτάξτε, αυτή την ταινία τη γυρίσαμε την ημέρα που γυρίσαμε το Scream τη φάρσα. Βάζω link εδώ πάνω για να τη δείτε εδώ. Α, δεν εμφανίστηκε, έλα. Εντάξει, εμφανίστηκε. Λοιπόν, και το θέμα είναι ότι αυτή την ταινία τη γυρίσαμε για να την έχουμε για μας, όχι για να την βάλουμε σε κανένα ίντερνετ. Και εγώ είπα, γιατί όχι, να την πάρουμε, να την βάλω λίγα ηχητικά εφέ μέσα. Όπως βλέπετε τα εφέ, αίματα και αυτά, ήταν ήδη έτοιμα. Εγώ απλώς έβαλα τα ηχητικά εφέ μέσα. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας, τα λέμε σε άλλα βίντεο.